είδαμε εμείς, αυτό που βλέπουμε σε όλες τις ανοιχτές επιφάνειες της πόλης, πεδία παραγωγής τροφής, ευκαιρία να πρασινίσουμε τον τόπο, να πρασινίσουμε το αστικό τοπίο και παράλληλα να καλλιεργήσουμε τροφή, να φέρουμε την τροφή πιο κοντά σε εμάς, στον τόπο που καταναλώνεται, να ενισχύσουμε έτσι την αυτάρκεια τροφής σε ατομικό, ιδιωτικό, όπως επίσης και οργανωσιακό επίπεδο, αλλά και σε επίπεδο αστικού τροφοσυστήματος. Πώς γεννήθηκε η ιδέα? Εύκολα, αβίαστα. Η Citizen έχει τους χώρους. Έχει την διάθεση για πραγματικό, ουσιαστικό, ρεαλιστικό, θετικό περιβαλλοντικό και κοινωνικό αποτύπωμα. Εμείς έχουμε το μεράκι να πρασινίσουμε όλες τις ταράτσες και όλους τους ακάλυπτους της πόλης μας και έχουμε και το σχεδιασμό βρώσιμων τοπίων που κάνουμε ως κύριο αντικείμενο. Ήρθε λοιπόν η Citizen με μία ερώτηση. Τι μπορούμε να κάνουμε με τους αναξιοποιητούς χώρους που έχουμε σε διάφορους σταθμούς πάρκινγκ μέσα στην πόλη? Και εμείς απαντήσαμε με μία άλλη ερώτηση. Μπορούμε να παράγουμε τροφή? Και από ό,τι φαίνεται μάλλον μπορούμε. Οπότε μπορούμε να πάμε και προς τα μέσα να δούμε τι γίνεται εκεί πέρα. Όντας και εγώ παιδί της πόλης, κάτοικος της πόλης, προσπαθώ να σκεφτώ τους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να επαναξιοποιήσουμε τις ανοιχτές επιφάνειες της πόλης και το πώς μπορούμε να επανεφεύρουμε το αστικό τοπίο και να ανακαλύψουμε ξανά τη φύση μέσα σε αυτό. Οπότε, αυτό που κάνουμε εδώ δίνει μια εναλλακτική θεώρηση για το πώς θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν επιμέρους χώροι είτε από μια εμπορική οντότητα, μια εταιρεία όπως η Citizen, είτε από έναν οργανισμό, είτε από ένα σχολείο, είτε ακόμη και από ιδιώτες, νοικοκυριά, ανθρώπους που μπορεί να έχουν χώρο στην πίσω αυλή τους, στο μπαλκόνι τους, στην ταράτσα τους και με αυτόν τον τρόπο μπορούν να φέρουν την τροφή πιο κοντά στο πιάτο τους. Δεν υπάρχει τρόπος να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση χωρίς να το δω και να το σκεφτώ και βιωματικά. Ξεκίνησα το εγχείρημα του Τροφή Lab θέλοντας και εγώ να έρθω σε επαφή με τη φύση, να επαναπροσδιορίσω τη σχέση μου με την τροφή, το πώς παράγεται, από πού προέρχεται η τροφή που καταναλώνω κλπ. Ένα μποστάνι σίγουρα μας φέρνει εικόνα και αισθητική αγρού. Μας φέρνει επίσης και τροφή που μπορεί να παραχθεί μέσα στην πόλη σε χώρους που μπορεί να μην είχαμε φανταστεί καν. Οπότε, ναι, δημιουργούμε ωραίο θετικό αποτύπωμα, ενισχύουμε τη διεπαφή ανθρώπου και φύσης και μαθαίνουμε με τον κόσμο, με τη γειτονιά, με τα σχολεία, με τα παιδιά, το πώς παράγεται η τροφή μας, από πού προέρχεται και το πώς μπορούμε ακόμα να καλλιεργήσουμε και τη δική μας τροφή εντός πόλης. Νομίζω ότι για την μικροχλωρίδα και τη μικροπανίδα της πόλης αυτό εδώ είναι μία όαση, είναι μία αποθήκη τροφίμων. Από τότε που ξεκινήσαμε να φυτεύουμε παρατηρήσαμε αύξηση της βιοποικιλότητας στα αυτοφυή φυτά. Παρατηρήσαμε πολλούς επικονιαστές, μέλισσες, πεταλούδες κλπ. Να έρχονται. Ενώ έχουν πληθύνει και οι φωνές και τα τιτιβίσματα των πουλιών γύρω-γύρω. Ούτως ή άλλως είναι στις βασικές μας αρχές να δουλεύουμε με αγροοικολογικές μεθόδους, προσπαθώντας να ενσωματώσουμε τους βασικούς πυλώνες της περμακουλτούρας στην αστική γεωργία και αστική καλλιέργεια και με αυτόν τον τρόπο και εμείς
αντιμετωπίζουμε κάθε εγκατάσταση μποστανιού ως ένα μικρό οικοσύστημα. Και νομίζω ότι με τον ίδιο τρόπο το βλέπει και η φύση.